έψαξες λοιπόν, Τίνα μου, και βρήκες ότι υπάρχουν ζωοθεραπευτές, σκυλιά θεραπευτές που βοηθούν παιδιά που αντιμετωπίζουν κάποια προβλήματα υγείας. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Και από συμπεριφορά, όχι μόνο υγείας, και όχι μόνο παιδιά. Υπερηλίκους ανθρώπους που είναι σε κάποιο στάδιο της κατάθλιψης. Είναι κάτι πάρα πολύ κοινό στο εξωτερικό, όπως είναι και η σκύλοι οδηγών τυφλών. Εδώ στην Ελλάδα έχουμε έναν μόνο, από όσο γνωρίζω. Έναν σωστά εκπαιδευμένο σκύλο επίσημο οδηγό τυφλών. Ενώ στο εξωτερικό είναι πραγματικά σύνηθες φαινόμενο. Παιδιά τα οποία αντιμετωπίζουν είτε μαθησιακές είτε ψυχολογικές δυσκολίες να έχουν ως σύντροφο έναν τέτοιο σκύλο. Και σε τι έχει βοηθήσει η Πανδώρα και πού τη βρήκατε την Πανδώρα? Γιατί στην Ελλάδα δεν υπάρχουν τέτοιες σκύλοι. Όχι, δεν υπάρχουν. Ήταν λιγάκι σύμπτωση, αν θέλετε, και δεν πιστεύω σε συμπτώσεις. Ψάχναμε αρκετό καιρό για τον κατάλληλο σκύλο. Να πούμε ότι ένα σκυλί θεραπευτικής επαφής δεν είναι απαραίτητο να είναι κάποια ράτσα ή ένα συγκεκριμένο μέγεθος. Μπορεί να είναι οποιοδήποτε σκυλί, ακόμα και η μία μου, αρκεί να πληρεί κάποιες προϋποθέσεις. Πρέπει να είναι εκπαιδευμένο σκυλί. Τα σκυλιά θεραπευτικής αγωγής είναι λιγότερο εκπαιδευμένα από ότι ένα σκυλί οδηγών τυφλών, ας πούμε, ή από ένα σκυλί εργασίας. Περνάνε όμως από κάποια εκπαίδευση για αυτά τα σκυλιά και ειδικά όταν έχουν να κάνουν με παιδιά. Ναι, οπωσδήποτε. Ειδικά βασική υπακοή πρέπει να υπάρχει. Και μετά τα διαλέγουμε βάσει του ταμπεραμέντου και του χαρακτήρα τους. Δηλαδή, για παράδειγμα, ένα σκυλί που βοηθάει ένα παιδί, ίσως με κάποια κινητικά προβλήματα, δεν μπορεί να είναι απαραίτητο σκυλί που θα τη δείξει επάνω σου, γιατί μπορεί να ρίξει ένα παιδί που έχει τέτοια στάθεια. Πρέπει να είναι ένα σκυλί με πολύ ήρεμο χαρακτήρα, ανεκτικό, υπομονετικό, που θα ανεχτεί το παιδί να το ακουμπήσει σε οποιοδήποτε σημείο του σώματος χωρίς να τις ανασχετήσει. Θα μπορεί να καθίσει αρκετή ώρα ήσυχο και να ανεχτεί ίσως και το λίγο άγριο χάδι του παιδιού. Γιατί τα παιδιά δεν το κάνουν επίτηδες, αλλά μπορεί. Γίνονται άγαρμα με τα σκυλιά, μπορεί να τα πονέσουν. Ναι. Πρέπει να είναι μαθημένο το σκυλί να μην αντιδράσει άσχημα εκείνη την ώρα. Και σε τι έχει βοηθήσει η Πανδώρα, τους μικρούς σου? Αρχικά τους βοήθησε πάρα πολύ καταρχήν το μικρό μου στο θέμα του ύπνου. Ο Γιάννης σηκωνόταν αρκετές φορές τα βράδια και ξαγρυπνούσε και κάποιες ώρες, και από τότε που ήρθε η Πανδώρα στο σπίτι έχουν κοπεί. Δεν τον έχω ξαναδεί να σηκωθεί δηλαδή. Αισθάνεται με την Πανδώρα συντροφιά, ασφάλεια, τι να κοιμάται στο δωμάτιο των παιδιών? Κοιμάται στο δωμάτιο των παιδιών, ναι. Έχουμε κουκέτα, ο Γιάννης κοιμάται στο κάτω κρεβατάκι και τον έχω βρει πάρα πολλές φορές να έχει βγει ο μισός έξω από το κρεβάτι και να κοιμάται ο μισός πάνω στο σκύλο και ο μισός στο κρεβάτι του. Αισθάνεται κοντά στο σκυλί μια ασφάλεια, μια συντροφικότητα, κάτι το ηρεμεί δηλαδή το σκυλί το παιδί. Τι άλλο άλλαξε στα παιδιά από τότε που φέρατε το σκύλο στο σπίτι? Είχαμε αλλαγή στην κυκλοθυμικότητα του Γιάννη. Ο Γιάννης είχε ξεσπάσματα θυμού πάρα πολύ συχνά. Όχι ότι έχουν σταματήσει εντελώς, αλλά έχουν μετριαστεί κατά πάρα πολύ. Επίσης, έχει ειδωθεί πάρα πολύ με το σκύλο και ο ένας και ο άλλος, γιατί δεν τους κρίνει. Ό,τι και να κάνουν, ό,τι και να πούνε, ό,τι και να συμβεί, είναι πάντα οι καλύτεροι τους φίλοι. Την αποζητούν. Άρα, προφανώς αυτό έρχεται σε αντίθεση με αυτό που μπορεί να αντιμετωπίζει στο σχολείο. Ναι, γιατί βεβαίως. ένα παιδί το οποίο έχει κάποια προβλήματα στο σχολείο κρίνεται αυστηρά από παιδιά, καμιά φορά δυστυχώς και από δασκάλους, δυστυχώς. Ενώ το σκυλί είναι πάντα εκεί γι' αυτό και δεν το κρίνει. Ακριβώς. Του δίνει μόνο αγάπη και συντροφικότητα. Και... Βλέπω ότι παίζει κιόλας με τα παιδιά, δηλαδή παίζει μπάλα με τα παιδιά, παίζει παιχνίδια με τα παιδιά. Βέβαια, είναι πάρα πολύ κινητική με τα παιδιά. Τώρα της έχουμε πει, έχει καθίσει, γιατί καταλαβαίνει ότι εδώ πέρα πρέπει να είναι ήσυχη, αλλά είναι πάρα πολύ κινητικό σκυλί, πολύ ζωηρό. Επίσης, έχει ανοίξει και πολλές κοινωνικές πόρτες για τα παιδιά. Είναι ένα θέμα συζήτησης. Τα παιδιά έχουν πάντα κάτι να συζητήσουν με τους συμμαθητές τους, βρίσκουν κοινά, κάνουν επαφές με άλλους ανθρώπους εξαιτίας του σκύλου. Όποτε πηγαίνουμε στο πάρκο ή όπως δείχνει το βίντεο στο μπάσκετ που πήγαμε, αμέσως μαζευτήκανε και άλλα παιδιά. Ενώ η εικόνα ήταν διαφορετική πριν λίγο καιρό. Τα παιδιά που παίζανε μόνο μεταξύ τους. Ναι. Ένα σκυλάκι είναι πόλος έλξης για τα παιδιά. Έρχονται να το δουν, να το χαϊδέψουν, οπότε έρχονται και άλλα παιδάκια κοντά τους. Και επειδή είναι το σκυλί που είναι, κάθονται κιόλας τα παιδιά. Δεν τα τρομάζει, δεν τα διώχνει. Οπότε ασχολούνται ουσιαστικά και με τα παιδιά μου. Ασχολούνται με το σκύλο, αλλά έχει ανοίξει κοινωνικές πόρτες και στα παιδιά μου. Μάλιστα. Και εσείς μας ανοίξατε πόρτες στη γνώση σήμερα. Βοηθήσατε και εμάς και τον κόσμο που μας παρακολουθεί και εδώ στο σπίτι και κυρίως από το σπίτι να μάθουμε πόσο πολύ μπορεί να προσφέρει ένα ζώο, ένα κατοικίδιο, ειδικά ένα σκυλί,
πόσο πολύ μπορεί να προσφέρει σε παιδιά που το έχουν ανάγκη και σε ηλικιωμένους. Δυστυχώς όμως, αυτά τα σκυλιά θεραπευτές είναι πάρα πολύ ακριβά. Έχουν περίπου 10.000 ευρώ μου γράψατε στο mail. Εσάς σας το χάρισαν αυτό το σκυλάκι. Πώς μπορεί ο κόσμος που έχει ανάγκη, οι οικογένειες που έχουν παιδιά με προβλήματα και έχουν ανάγκη από ένα τέτοιο σκυλοθεραπευτή, πώς μπορεί να αποκτήσει όμως ένα σκυλί που έχει 10.000 ευρώ? Κοιτάξτε να δείτε, η τιμή αυτή είναι ενδεικτική γιατί στην Ελλάδα δεν υπάρχουν αυτά τα σκυλιά. Είναι τιμές οι οποίες είναι αυτή τη στιγμή στο εξωτερικό, οι οποίες όμως περιλαμβάνουν, γιατί τα σκυλιά θεραπευτές δεν τα παίρνουμε από κουτάβια. Τα παίρνουμε ενήλικα και ήδη εκπαιδευμένα. Η τιμή αυτή λοιπόν είναι η αγορά του κουταβιού από τον εκάστοτε εκτροφέα, τα έξοδα διαβίωσης του σκύλου μέχρι να γίνει 18 μηνών με 2 ετών που συνήθως γίνεται η παράδοση στον ιδιοκτήτη και φυσικά η εκπαίδευσή του. Η αλήθεια είναι ότι το συγκεκριμένο σκυλί είναι ένα ακριβό σκυλί, γιατί είναι ένα σκυλί ράτσας από μια πάρα πολύ καλή γενεά και θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον κύριο Χρήστο Ζαρολιάκη που μου την έδωσε από το εκτροφείο MC of Palm Hill, γιατί ειλικρινά δεν το περίμενα. Εγώ περίμενα ότι θα πλήρωνα κάποιο ποσό. Αλλά όταν ήρθε η ώρα να συζητήσουμε περί του χρηματικού, απλά μας την παραχώρησε. Ναι, γιατί προφανώς την αγαπάει, είδε ότι είναι σε πολύ καλά χέρια, είδε τι γλυκύτητα έχει τόσο άνθρωπος, πόσο δοτικός άνθρωπος είστε, πόσο γλυκός και έχει ανάγκη να προσφέρει και μπράβο του. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μιλάω μια στον πληθυντικό, μια στον ελληνικό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ την άμμο που ήρθες εδώ κοντά μου. Μαζί με την Πανδώρα σου. Και θα συνεχίσουμε φίλες και φίλοι με τη Φλόρα Θεοδόρου και το Just the Two of Us.